Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube. Είμαι ο X2, με λένε Χρήστο και θα παίξω Minecraft, το οποίο αργεί να φορτώσει. Θα περιμένετε λίγο. Και φόρτωσε, οκ. Κάποια chunks δεν βλέπω να έχουν ολοκληρωθεί. Θα σας πω κάτι. Μπορεί να έχουμε μερικά lag. Δεν έχω ξαναπαίξει Minecraft στο PC. Γι' αυτό θα έλεγξω τα πλήκτρα. Το inventory. Οκ. Πήρα το getting wood. Τώρα θα πείτε με λένε X2. Το Minecraft, όπως ξέρετε, ο λογαριασμός δεν είναι δικός μου. Απλώς με έχουν αφήσει να παίξω για να κάνω το βίντεο. Τώρα θέλω να δω. Ναι, βρήκα πως τρέχουμε. Γιατί τώρα πως αλλάζω. Οκ, βρήκα τώρα πως αλλάζω. Γιατί κοιτάξτε, δεν είμαι προς αυτά. Όχι, έτσι θα διασπάμε. Δεν είμαι και πολύ προ στο Minecraft. Του PC. Στο PlayStation είμαι θεός. Βασικά δεν είμαι απλώς θεός στο PC. Στο PC. Κολλάω γιατί τώρα έχω. Θα περιμένετε λίγο. Και συνεχίζουμε το βίντεο. Πώς γίνουμε το inventory, εδώ. Βασικά, όχι. Θα πάρω αυτό, θα το πάω εδώ. Βασικά, μαζί και το wood. Κοιτάξτε, δεν είμαι συνηθισμένος στο PC εγώ. Εγώ είμαι. Τώρα θα δείτε, θα κάνω L2. Ναι, το πέτυχα. Όπως βλέπετε, κάνω βλάκι. Δεν με βολεύει και το ποντίκι, γι' αυτό το πάω λίγο περίεργα. Άστα! Παίρνουμε. Είναι ένα σκιέκ. Δεν με βολεύει. Βάζουμε εδώ wood και φτιάξαμε ένα wooden sword. Time to strike. Θα σας πω κάτι. Τα βραβεία τα βλέπω και μου φαίνονται ολόιδια με το PlayStation. Οπότε, αλλά κοιτάξτε, το on the rail μου λέει ένας φίλος μου στο PlayStation είναι 500 μέτρα. Στο PC είναι 1000. Οπότε λέω στο PC μπορεί να είναι και πιο δύσκολο. Τώρα άμα φτιάξω pickaxe θα δείτε θα πάρω και άλλο achievement. Βασικά ακούστε τι σκεφτόμουν, να φτιάξω κανάλι με Minecraft και να σας δείχνω πώς να παίρνετε τα achievement, αλλά θα με βοηθάνε και φίλοι μου. Να, θα φτιάξω εδώ το pickaxe και κοιτάξτε τώρα θα γίνει. Ναι, είναι εξίσου εύκολα τα τρόποι και στο PC και στο PlayStation. Απλώς πρέπει να έχεις εξασκηθεί. Στο PC όπως βλέπετε, επειδή είμαι ηλίθιος, κοιτάξτε ένα βραβείο τώρα που θα πάρω. Έχω εδώ το σχαλιστήρι. Ταραν. Τέλειο τρόπι. Λοιπόν, να θυμηθούμε άλλα τρόπι. Για να θυμηθούμε άλλα τρόπι πρέπει να πάμε για mine. Να φτιάξω φούρνο είναι ένα τρόπι. Ένα άλλο να ψήσω iron και ένα άλλο να φτιάξω pickaxe. Πολύ καλύτερο. Ένα πέτρινο pickaxe να φτιάξω τελείωσε. Λοιπόν, θα σας δείχνω εγώ τα achievement. Όποια achievement δεν μπορώ, συγγνώμη που θα σας απογοητεύσω. Γρανίτης το PS3 θα σας πω την αλήθεια δεν υπάρχει. 9, 10, 11. Οκ, πρέπει να μαζέψουμε 11.
Για να πάρουμε 2 τρόποι θα πάρουμε μαζί. 8, 10, 11. Και λοιπόν, επειδή... Πώς... λαγκάρω. Επειδή... Βασικά, επειδή μπορεί... Όχι. Επειδή μπορεί να πάει νύχτα, θα μείνουμε εδώ. Θα τοποθετήσουμε εδώ ένα crafting table. Shit. Θα φτιάξουμε έναν φούρνο. Όπως βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή σας δείχνω τα τρόπη. Να, κοιτάξτε, μπαμ τρόποι. Είμαι πολύ καλός με τα τρόπια, μπορώ. Καλά, όχι και ο καλύτερος. Απλώς κοιτάξτε, άμα είναι να σε χακάρουν για να πάρεις platinum, ok, λέω εντάξει, να. Getting an upgrade. Πήραμε καινούριο pickaxe. Τώρα, για να πάρουμε ένα άλλο βραβείο, ακούστε τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να σκοτώσουμε αγελάδα, να βρούμε όχι, το coal, κοιτάξτε, θα το χρειαστούμε για άλλο λόγο. Γιατί όπως βλέπετε είμαστε σε σπήλαιο. Και για να φωτιστούν επίσης, κάποιοι λένε πήγαινε στα 14 quartz, βρες diamond, άλλοι αλλά για να βρεις diamond πρέπει πρώτα iron και δεν ξέρουν το πιο σημαντικό. Iron. Το iron, πιστέψτε με, είναι το πιο σημαντικό υλικό που θα χρειαστείτε. Και για να iron θέλω ή λίγο coal να φωτίσουμε, γιατί όπως βλέπετε είμαι μέσα στα σκοτάδια. Δεν ξέρω αν το είδατε, έπαθα lag και είδα για μια χρονική στιγμή το map. Δεν ξέρω να κάνω pause. Σας είπα δεν είμαι του PC τύπος, είμαι console. Είμαι της κονσόλας εγώ. Τώρα θα μου πείτε για το PC κονσόλα είναι. Έχετε δίκιο. Απλώς το PC έχει πλήκτρα και δεν με βοηθάει εμένα το πλήκτρο. Και η κονσόλα έχει πλήκτρα. Η κονσόλα όμως έχει και μοχλούς που είναι και πιο εύκολο σε χρήση. Τώρα πρέπει να έχω δίκιο. Να βρήκα. Ένα άλλο βραβείο να φτιάξουμε cake. Το βραβείο με κρεβάτι δεν νομίζω. Κοιτάξτε, τα platinum έχω πάρει και στο PlayStation του Minecraft. Τώρα το Minecraft το έχω παρατήσει. Οπότε πάει GeForce ίδια. Μου φαίνεται δεν θα μπορέσω να σας δείξω τρόποι, γιατί έτσι όπως πάμε. Λοιπόν, για να μην χάσουμε το ωραίο μας το σπήλαιο, θα βάλω cobblestone από εδώ κάτω, γιατί είναι το μόνο σπήλαιο που έχουμε, και θα συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Μόλις βρούμε μία αγελάδα πήραμε τρόποι. Γιατί, κοιτάξτε, μπορώ να σας βοηθήσω να βρείτε τρόποι. Ταυτοχρόνως όταν θα παίζουμε... Πώς θα... Περιμένετε λίγο. Και επιστρέψαμε, συγγνώμη, γιατί δεν κλείνει το inventory. Οκ. Συγγνώμη για την αναμονή. Λοιπόν, το επεισόδιο τώρα θα με ρωτάτε πότε θα το τελειώσω. Μόλις βρούμε μια αγελάδα. Γι' αυτό θέλω την ενθάρρυνσή σας να λέτε αγελάδα, αγελάδα. Άμα πείτε όμως χάρη την πατήσαμε. Πες μου ότι αυτό είναι iron. Όχι, gravel είναι fat. Και βρήκαμε coal. Το coal αυτή τη στιγμή δεν θα μας χρησιμεύσει γιατί δεν υπάρχει achievement με coal. Οπότε πάλι GeForce. Άμα θέλετε να παίζετε Minecraft με φίλους, επειδή εμένα δεν είναι πληρωμένο, πάρτε και το Minecraft του PC σε δισκέτα και πάλι παίζεις. Ή τώρα θα μου πείτε, άμα το κατεβάζετε από το PC θα πρέπει να κάνετε τόσες διαδικασίες και αυτά. Εδώ μόλις ανεβούμε στεριά θα κοιτάμε το ωραίο βουνό και θα